Χαρούμενη μέρα Πρασινάδας 2017. Χαρούμενη μέρα Πρασινάδας. Είμαι Φωτεινή και σήμερα θα φτιάξουμε κάτι και αυτό θα δούμε πώς θα βγει. 26 Ιανουαρίου είναι η Παγκόσμια ημέρα πράσινου χυμού. Αυτή είναι μια πολύ παλιά γιορτή, γιορτάζεται από πέρυσι και επειδή εμείς έτσι τηρούμε τις παραδόσεις, αποφασίσαμε φέτος να την τιμήσουμε και να φτιάξουμε και εμείς τον δικό μας πράσινο χυμό, ο οποίος θα αποτελείται κυρίως από πράσινα πράγματα, τα οποία φαίνονται πολύ υγιεινά. Λοιπόν, έχουμε ρόκα, πράσινο μήλο, αχλάδι, αγγούρι, πιπεριά, μπρόκολο, μαϊτανό, θυμάρι, σάλτσα πέστο και αρακά. Τα βάζουμε όλα αυτά μαζί γιατί μας έχουν μάθει ότι τα πράσινα πράγματα που συνδυάζονται φτιάχνουν πάρα πολύ υγιεινούς και ωραίους χυμούς. Και θέλουμε να δούμε αν αυτό ισχύει. Δεν έχω ιδέα αν θα τα καταφέρω στο τέλος να το πιω αυτό, αλλά νομίζω θα είναι μια μεγάλη πρόκληση. Ανθυγιεινό δεν θα είναι. Θα ξεκινήσω κόβοντας τα λαχανικά μου. Θα κόψω το αγγουράκι. Θα φάω και λίγο. Το βάζουμε με τη φλούδα γιατί έτσι είναι πιο υγιεινό. Ό,τι είναι πράσινο, είπαμε, είναι πολύ υγιεινό, παιδιά. Το μπρόκολο δεν το έχουμε βράσει, αλλά όπως όλα τα πράσινα πράγματα, υποθέτω ότι τρώγονται και ομά. Να δούμε. Κοίτα, δεν είναι η καλύτερη μέρα της ζωής μου. Θα βάλουμε και την πιπεριά. Χωρίς τα σπόρια, παιδιά. Σπόρια. Τόση είναι αρκετή. Προσπαθώ να βάλω όσο λιγότερη μπορώ γιατί μετά θα το φάω αυτό. Κόβουμε και το αχλάδι μας για να βάλουμε κάτι γλυκό. Πρέπει να σας πω ότι το αχλάδι είναι το φρούτο που μου αρέσει λιγότερο από όλα. Μου δυσπάει πάρα πολύ, αλλά επειδή θα μπουν πολλά πράγματα σε αυτό το χυμό, θέλω να νιώσω λίγο ασφαλής ότι με κάποιον τρόπο θα μπορέσω να τον καταναλώσω, έστω και στο ελάχιστο. Οπότε βάζω κάτι γλυκό μέσα. Το οποίο ουσιαστικά δεν είναι γλυκό. Το αχλάδι δεν ξέρει τι θέλει. Αυτό που πέταξες δεν ήταν για να το πετάξεις εκεί μέσα. Αυτό που έσαι σκουπίδια. Έχει παιδιά μπερδεύτηκα. Δεν πειράζει, γινό θα ήταν και αυτό παιδιά. Τα σπόρια είναι πάρα πολύ υγιεινά. Σπόρια. Θα βάλουμε λίγη ρόκα. Μία φορά όταν δούλευα σερβιτόρα, κάποιος είχε πάρει μια σαλάτα και με φωνάζει στο τραπέζι του και μου λέει, μου σηκώνει ένα φιλαράκι και μου κάνει, τι είναι αυτό. Και εγώ φρικάρω. Τρέχω στην κουζίνα, ψάχνω, κάνω πράγματα, πάω στο σεφ, πάω εκεί με το φιλαράκι και λέω, τι είναι αυτό. Λέω, σεφ, είναι ρόκα. Πάω πάνω στο τραπέζι του, λέω, είναι ρόκα. Α, είναι πολύ ωραίο, μου λέει. Και εγώ είχα τρελαθεί η γυναίκα. Αυτό είναι μαϊντανός. Το λέω επειδή το διάβασα στην ετικέτα, γιατί στην πραγματικότητα δεν ξέρω να ξεχωρίζω το μαϊντανό τα υπόλοιπα πράγματα. Θα βάλουμε και λίγο θυμάρι. Θα προσθέσουμε και λίγο αρακά. Θα βάλω άλλη μία όμως, μην πούνε και κότα. Σε θα βάλω τρεις. Είμαι έτοιμη για αυτό που θα συμβεί, παιδιά. Και να μην ξεχάσουμε την αγαπημένη μας σάλτσα πέστο. Παιδιά, φαίνεται πολύ υγιεινό, είναι όλο πράσινο. Θα βάλουμε και νερό για να το διαλύσουμε. Θα βάλω και το μήλο τώρα, παιδιά, γιατί πρέπει να βάλω και το γλυκό από πάνω. Σπόρια. Και ως διαμαγείας, μετά από αυτή τη σύντομη μετάβαση σε αυτό το μικρό μέρος του βίντεο, εμφανίστηκε αυτός ο χυμωτής. Blender. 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 Σπόρια. Λοιπόν, και θα προσπαθήσουμε να το φτιάξουμε. Ελπίζω να χτυπηθούν όλα. Ωραία. Δεν γίνεται. Χρειάζεται λίγο υγρό για να πιάσει. Ξαναδοκιμάζουμε. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να πω ότι τόση ώρα εύχομαι να μην γίνει τελικά, για να μην το πιω. Νομίζω... νομίζω είναι κάπως έτοιμο τώρα. Θα το κάνω λίγο ακόμα. Παιδιά, είναι σαν λίμνη στην οποία πέφτουμε ταλαγμένη. Θα καλέσω στο στούντιο τον κύριο Γιώργο Βαγιάτα. Φορέσα πράσινο για τη μέρα Πρασινάδας. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που βάλες πράσινο. Φούσκησε αυτό, φουσκάλες. Είναι πραγματικά μεταλλαγμένο. Έχουμε δύο ποτήρια εδώ. Ναι. Θα σερβίρουμε και στους δύο. Και όποιος τελειώσει πρώτος, νικάει. Βέβαια δεν ξέρω πόσο καλά θα νιώθει για τη ζωή του. Θα αλλά... το τελειώσει κάποιος πρώτος ή κάποιος θα φύγει. Ναι. Όποιος αντέξει όσο αντέξει. Την κυρία πρώτα. Πω! Είναι το χειρότερο πράγμα που έχω δει ποτέ. Τι! Όχι, όλα τα ποτήρια! Πω! Υγεία, πράσινο. Αν αυτό είναι υγεία, εγώ προτιμώ να πάθω ακριολόγημα. Χαρούμενη μέρα Πρασινάδας 2017. Χαρούμενη μέρα Πρασινάδας. Το δοκίμασε. Παιδιά, δεν μπορώ. Δεν μπορώ να το πλησιάζω καν στα χείλη μου, μυρίζει χάλια. Δοκιμάσαι εδώ και ζει σπίτι. Δεν κακή αρχή. Καταρχάς είναι πιο φρουτόκρεμα, θέλει λίγο νεράκι. Mm-hmm.
Μέρα τόσο υγιής ήταν να κάνω γιόγκα. Ωραίο πράγμα υγεία, μ' αρέσει. Το θυμάρι του έχει δώσει ένα κάτι. Ναι, άμα δεν έχει το θυμάρι. Θα ήταν άδειο. Να σου πω κάτι, κάπως πρέπει... Τι κάνει! Κάπως πρέπει να το δουλέψουμε. Δηλαδή σου λέω λίγο τσίλι μέσα, λίγο τζίντζερ. Κάτι με άλλο χρώμα, λίγο χυμό. Το... Παιδιά, μην με κάνει να φάνε τώρα κότα. Όχι. Ναι, ναι, βασικά νομίζω και είναι σικλέρι. Φάρνει και σικλέρι. Θα μας θάψει, έτσι. Είναι στάνταρ. Από τόση υγεία που ήπια μαζεμένη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ, Γιώργο Βαγιέτα. Να είσαι καλά. Να με φωνάζει συχνά για τέτοια. Θα σε φωνάζω συνέχεια σε αυτά. Δεν μπορώ να το περνάω μόνη μου. Αυτά λοιπόν από εμάς σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Εμένα δεν μου άρεσε καθόλου αυτό. Τι challenge θα θέλατε να δείτε να κάνουμε σχετικό με το φαγητό? Ελπίζω να έρθουν και άλλα τέτοια βίντεο τέτοιου τύπου. Γράψτε μας στα σχόλια άμα σας άρεσε ή όχι.